Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Στο πλαίσιο των podcast Society Talks του Πανεπιστημίου Κρήτης συνεχίζουμε την συζήτηση όσο αυτό αφορά στην κλιματική κρίση και όλα όσα έρχονται στο προσκήνιο σε μια συζήτηση που μας αφορά όσο έχει να κάνει σήμερα, θα πούμε, για τα πλαστικά. Τα πλαστικά τα οποία πριν από περίπου έναν αιώνα ήρθαν ως μια τεχνολογική επανάσταση, σήμερα όμως έχουν δαιμονοποιηθεί. Και θα ξεκινήσουμε με αυτό το στοιχείο την κουβέντα μας, καλωσορίζοντας στα podcast του Πανεπιστημίου Κρήτης την αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Κρήτης και καθηγήτρια χημείας υλικών, η κυρία Μαρία Βαμβακάκη. Καλώς ήρθατε, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Ανδρεάκη. Είναι με μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ πέρα για να συζητήσουμε για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα που αφορά τα πλαστικά και την κλιματική αλλαγή. Την κλιματική αλλαγή και πώς συνδέεται η πλαστική, αλλά και όλα εκείνα τα οποία ακούμε και πολλές φορές νομίζουμε ότι ανήκουν και στη σφαίρα του μυθεύματος, στα fake news, αλλά μάλλον δεν είναι καθόλου fake news και θα μας τα πείτε στη σειρά. Πάμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας για την χρήση των πλαστικών υλικών, που πριν από έναν αιώνα, όπως είπα λίγο πριν, θεωρήθηκαν επαναστατικά υλικά. Και θα ήθελα από αυτό να ξεκινήσω. Γιατί θεωρήθηκαν επαναστατικά υλικά και τι ήταν εκείνο που προσέφεραν, που δεν μπορούσε, για παράδειγμα, να προσφέρει το μέταλλο ή το κεραμικό? Ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα. Πριν από περίπου ένα αιώνα, σαν ανθρωπότητα ανακαλύψαμε αυτό που ονομάζουμε σήμερα πλαστικό. Επιστημονικά το χαρακτηρίζουμε ως πολυμερές. Στη φύση τέτοιου είδους υλικά υπήρχαν από τότε που γεννήθηκε η γη, τέλος πάντων ο άνθρωπος. Υπάρχουν πολλά φυσικά τέτοια υλικά, όπως είναι οι πρωτεΐνες, είναι το DNA μας, είναι οι πολυζαχαρίτες, το άμυλο και η κυταρίνη που ξέρουμε. Παρ' όλα αυτά η ανθρωπότητα τα αγνοούσε όλα αυτά και μόλις πριν ένα αιώνα καταφέραμε να τα χαρακτηρίσουμε και να δούμε ότι πραγματικά υπάρχουν αυτά τα υλικά. Αυτό ήταν μια πολύ σημαντική τεχνολογική ανακάλυψη εκείνη την εποχή, γιατί μετά από αυτό ήρθε μια ραγδαία ανάπτυξη των συνθετικών πλέον πολυμερών, τα οποία τα φτιάχναμε στο εργαστήριο. Την περίοδο γύρω από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δυστυχώς πολλές μεγάλες ανακαλύψεις συνδέονται με τέτοιου είδους γεγονότα, όμως μετά οι εφαρμογές τους μπορεί να ωφελούν την ανθρωπότητα. Εκείνη λοιπόν την περίοδο ήρθε μια τεχνολογική επανάσταση. Μέσα από τη διήλυση του πετρελαίου φτιάξαμε πολλές πρώτες ύλες που χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε αυτά που ονομάζουμε βιομηχανικά πλαστικά σήμερα, όπως είναι το πολυστηρένιο, που είναι το γνωστό μας φελιζόλ, το plexiglass, που είναι ο πολυμεθακρυλικός μεθυλαστέρας, το τεφλόν και άλλα. Μέσα από αυτά τα υλικά δεν μπορώ να παραλείψω να αναφέρω το νάιλον, το οποίο όταν συνδέθηκε έφερε πραγματικά την επανάσταση, γιατί είχε πολύ καλές μηχανικές ιδιότητες. Αυτό λοιπόν αποτυπώθηκε στη συνείδηση των ανθρώπων σαν ένα εξαιρετικά ανθεκτικό υλικό. Γι' αυτό και πολλές φορές θα δείτε χαρακτηρίζουμε τις τσάντες που χρησιμοποιούμε, τις πλαστικές τσάντες που χρησιμοποιούμε σήμερα σαν νάιλον τσάντα, ενώ η τσάντα δεν είναι φτιαγμένη από νάιλον, είναι φτιαγμένη από ένα άλλο είδους πλαστικό. Αλλά αποτυπώθηκε λόγω των καλών μηχανικών ιδιοτήτων. Είναι το υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε στις χορδές της κιθάρας μας, μέχρι και στα αλεξίσφαιρα γυλαίκα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η μηχανική του αντοχή είναι αυτό που το έφερε έτσι στο προσκήνιο και χρησιμοποιήθηκε. Τώρα όσο αφορά τις εφαρμογές, μην γελιόμαστε, τα πλαστικά υπάρχουν παντού γύρω μας και δεν θα μπορούσα να φανταστώ σήμερα έναν κόσμο χωρίς τα πλαστικά. Βρίσκει εφαρμογές στις συσκευασίες, για παράδειγμα, αυτές τις γνωρίζουμε λίγο πολύ. Είναι οι συσκευασίες μιας χρήσης αλλά και πολλαπλών χρήσεων. Επίσης στον κατασκευαστικό κλάδο, τα μονοτικά που χρησιμοποιούμε στις νταράτσες μας είναι οι γνωστές μας πολυουρεθάνες, είναι ένα πλαστικό. Η θερμοπρόσωψη που βάζουμε στα σπίτια μας και δίνουμε όλο μας το σπίτι σήμερα είναι το πολυστηρένιο, η γνωστή μας πολυστερίνη. Επίσης χρησιμοποιούνται στη γεωργία, τα φιλμ, όλα αυτά τα
προστατευτικά που χρησιμοποιούμε για τα θερμοκήπια. Είναι πολυστρωματικό πλαστικό. Χρησιμοποιείται στην καθημερινότητά μας, σε παιχνίδια, σε ηλεκτρονικά. Χρησιμοποιείται επίσης στα ρούχα μας. Έτσι, πολλά από τα ρούχα μας φοράμε φλις. Τα φλις είναι ένας πολυεστέρας, είναι ένα συνθετικό πολυμερές. Πολλά ρούχα μας είναι φτιαγμένα από νάιλον. Επίσης στις μεταφορές γίνεται πολλή κουβέντα ότι τα αυτοκίνητά μας, για παράδειγμα, γίνονται όλο και περισσότερο πλαστικό και λιγότερο μέταλλο. Αυτό έχει και ένα λόγο που γίνεται, θα τον αναφέρουμε στη συνέχεια. Και επίσης σε πολύ πιο εξειδικευμένες εφαρμογές, όπως είναι στην ιατρική, τα εμφυτεύματα, η φακή επαφής, τα σφραγίσματα στα δόντια μας, είναι πλαστικά. Πολυμερή, όπως θα τα χαρακτήριζα εγώ, αλλά και στη νέα τεχνολογία. Μιλάμε για τις μπαταρίες της νέας γενιάς, οι οποίες θα αποφεύγουν την ανάφλεξη. Βασίζονται σε πολυμερικούς ηλεκτρολίτες. Μιλάμε για εύκαμπτα φωτοβολταϊκά που θα τα βάζουμε στα σπίτια μας, στις τσάντες μας κτλ. Αυτά βασίζονται σε πλαστικά. Οπότε δεν είναι τα υλικά που έχουν αυτά το πρόβλημα, είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, είναι η χρήση και ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε. Τώρα, όσο αφορά τις ιδιότητες που τα έφεραν έτσι και στο προσκήνιο και τα έκαναν τόσο σημαντικά για τη ζωή μας. Είναι λόγω κόστους, είναι ότι ήταν εύκολο να κατεργαστούν, είναι όλα μαζί. Είναι όλα μαζί. Καταρχήν, είναι πολύ εύκολο να κατεργαστούν και να τους δώσουμε το σχήμα που θέλουμε, το μέγεθος κτλ. Για παράδειγμα, να σας πω ότι τα πλαστικά αποσυντίθονται σε θερμοκρασίες γύρω στους 400-500 βαθμούς, που σημαίνει ότι η κατεργασία τους γίνεται γύρω στους 200-300, όχι παραπάνω. Σε σχέση με τα μέταλλα και τα κεραμικά, που τα περισσότερα χρειάζονται χιλιάδες βαθμούς για να κατεργαστούν, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι μια μεγάλη εξοικονόμηση της ενέργειας. Επίσης, αντέχουν στη διάβρωση. Πολλές φορές προστατεύουμε επιφάνειες από την οξύδωση, από το σκούριασμα, το κοινό μας σκούριασμα, καλύπτοντάς τα με ένα πλαστικό στρώμα. Είναι αιμονωτές τόσο της θερμότητας όσο και του ηλεκτρισμού. Γι' αυτό το λόγο τα χρησιμοποιούμε για να προστατεύσουμε, όπως είπαμε, τα σπίτια μας, έτσι, και να προσφέρουμε μόνωση, αλλά επίσης καλύπτουμε τα μέταλλα στα καλώδια, για να μην έχουμε, να είμαστε ασφαλείς, ακριβώς. Και μια πολύ πολύ σημαντική ιδιότητα που πάντα την λέω και στους φοιτητές μου όταν διδάσκω το μάθημα αυτό, είναι η ελαστικότητα που έχουν. Δεν υπάρχει άλλο υλικό που να μας προσφέρει την ελαστικότητα που έχουν τα πολυμερή, τα πλαστικά. Όλα τα κοινά μας λάστιχα, από τα λάστιχα του αυτοκινήτου, τα λάστιχα που έχουμε στο σπίτι μας, οι σιλικόνες, όλα είναι πλαστικά. Οπότε, αν θέλουμε να πούμε ότι θα ζήσουμε χωρίς πλαστικά, θα πρέπει να ξεχάσουμε τα λάστιχα για αρχή. Και φυσικά, τέλος, είναι και το κόστος, είναι πολύ φτηνά υλικά, δηλαδή 1 κιλό ενός τέτοιου κλασικού πολυμερούς που χρησιμοποιούμε, όπως το πολυστηρένιο, κάνει περίπου $1 το κιλό. Καταλαβαίνετε ότι αυτό σίγουρα έχει το κάνει περισσότερο ελκυστικό. Προφανώς. Έτσι όπως μου τα λέτε, πραγματικά, καταρχήν νιώθω ότι δεν υπάρχει τίποτα που να μην αφορά σε μια ύλη τέτοια στην καθημερινότητά μας, παντού. Το πλαστικό είναι παντού. Και ήσασταν αρκετά εύλογοι και ρεαλιστικοί στο πώς το περιγράψατε. Άρα, το να συνδέουμε τα πλαστικά μόνο με τη ρύπανση των θαλασσών, μάλλον κάνουμε κάτι λάθος, κυρία Βαμβακάκη. Εγώ θεωρώ ότι τα πλαστικά συνδέονται με την κλιματική αλλαγή πλέον, αφού είναι τέτοιο το εύρος της χρήσης και της διάδοσής τους. Αν λοιπόν με αυτόν τον τρόπο συνεχιστεί η πορεία τους και με το δεδομένο ότι η παραγωγή τους βασίζεται σε ορυκτά καύσιμα, τι σημαίνει αυτό και για τη μελλοντική κατανάλωση του πετρελαίου? Καταρχήν να σας πω, για να σας δείξω το μέγεθος, ότι αυτή τη στιγμή παράγουμε ετησίως στον πλανήτη μας, έτσι, 400 εκατομμύρια τόνους
πλαστικών. Αυτό είναι το μέγεθος λοιπόν της αγοράς. Και παρά τις απαγορεύσεις και τις θεσμικές πολιτικές τέλος πάντων που λαμβάνουν διάφορες χώρες, μεταξύ αυτών και η Ευρώπη, προβλέπεται ότι η παραγωγή θα αυξηθεί μέχρι το 2050 στα 600 εκατομμύρια τόνους πλαστικών. Έτσι. Δεν είναι όμως, όπως είπα αρχικά, το πρόβλημα με τα υλικά, αλλά είναι η συνολική τους πορεία από την παραγωγή, τη χρήση και τελικά τη διάθεση αυτών των υλικών που κάνουμε και που επιβαρύνει τον πλανήτη μας. Δεν συνδέεται μόνο με τα ορυκτά καύσιμα, έτσι, το πετρέλαιο, που αυτή τη στιγμή προβλέπεται το 2050 θα χρειαζόμαστε το 20% του πετρελαίου θα πηγαίνει στην παραγωγή πλαστικών. Αυτό είναι ένα σημαντικό μερίδιο, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά είναι και όλες οι άλλες επιπτώσεις, δηλαδή η εξόρυξη και η μεταφορά και η κατεργασία του πετρελαίου για να παράξουμε αυτά τα πλαστικά έχει επιπτώσεις στην κλιματική αλλαγή και στο περιβάλλον. Για παράδειγμα, παράγουμε μεθάνιο και διοξείδιο του άνθρακα, που είναι αέρια του θερμοκηπίου και συνεισφέρουν στην άνοδο της θερμοκρασίας. Επίσης, καταναλώνουμε πολύ μεγάλα ποσά ενέργειας. Η ενέργεια είναι αλληλένδετη έτσι, με την επιβάρυνση του περιβάλλοντος και την κλιματική αλλαγή. Επίσης, τα πλαστικά όταν τα διαθέτουμε, έτσι, τα πετάμε στην πραγματικότητα ανεξέλεγκτα, σε χωματερές ή οπουδήποτε αλλού, απεικοδομούνται. Η απεικοδόμηση αυτή των πλαστικών επίσης συνεισφέρει στην παραγωγή των αερίων του θερμοκηπίου, όπως και στα μικροπλαστικά, στην παραγωγή μικροπλαστικών, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Και τέλος, υπάρχει και η καύση των πλαστικών, η οποία πολλές φορές γίνεται ανεξέλεγκτα και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα και να παράγονται αέρια θερμοκηπίου. Ακόμα χειρότερο, παράγονται τοξικά αέρια, διοξίνες, έτσι, το οποίο επιβαρύνουν τη δημόσια υγεία και επίσης παράγονται θερμότητα και ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για την κλιματική αλλαγή. Η καύση, την οποία μου λέτε τώρα, και η ανεξέλεγκτη διάθεση πλαστικών σε χωματερές, κυρία Βαμβακάκη, πώς επιβαρύνει την ατμόσφαιρα και την δημόσια υγεία? Ναι. Είναι σημαντική η επιβάρυνση που επιφέρει η καύση και η ανεξέλεγκτη διάθεση, γιατί εκτός του ότι, όπως είπαμε προηγουμένως, παράγονται αέρια του θερμοκηπίου, παράγονται και τα μικροπλαστικά, τα οποία είναι μια νέα μεγάλη μάστιγα, όπως θα πούμε στη συνέχεια, τα οποία επιβαρύνουν, ξέρουμε ότι επιβαρύνουν την υγεία και, για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσο επιβαρύνουν. Ναι, θα το δούμε στη συνέχεια. Επειδή μου λέτε για τα μικροπλαστικά, τι είναι τα μικροπλαστικά και τι διαφορά έχουν από αυτό που καλείται νανοπλαστικά και σε επίπεδο μεγέθους και σε επίπεδο συμπεριφοράς? Ναι, η συμπεριφορά έχει να κάνει με τη διαφορά στο μέγεθος. Στην πραγματικότητα, μικροπλαστικά είναι μικρά σωματίδια πλαστικού που έχουν μέγεθος κάτω από 5 χιλιοστά. Αντίστοιχα, νανοπλαστικά είναι ακόμα μικρότερα, εκατοντάδες χιλιάδες φορές μικρότερα σωματίδια που έχουν μέγεθος κάτω από 1 μικρόμετρο. Δηλαδή έχουν διαστάσεις νανομέτρου και αυτό και ονομάζονται νανοπλαστικά. Τώρα, καταρχήν από πού προέρχονται? Τα μικροπλαστικά υπάρχουν δύο πηγές από τις οποίες προέρχονται. Υπάρχουν αυτά που ονομάζουμε πρωτογενή μικροπλαστικά, τα οποία παράγονται ως τέτοια και χρησιμοποιούνται σε πάρα πολλά προϊόντα. Στα καλλυντικά μας μέσα υπάρχουν τέτοια σωματίδια μικροπλαστικών. Επίσης, οι συνθετικές ίνες που χρησιμοποιούμε στα ρούχα μας έχουν τέτοια μικροπλαστικά. Και αυτά είναι τα πρωτογενή. Τα δευτερογενή είναι αυτά που προέρχονται από τη διάσπαση μεγαλύτερων κομματιών πλαστικών. Δηλαδή, μία πλαστική σακούλα με το χρόνο θα σπάει σε μικρά κομματάκια, παράγοντας πάρα πολλά μικροπλαστικά.
Αυτό λοιπόν γίνεται στη φύση όταν εμείς πετάμε ανεξέλεκτα ή στις χωματερές τα πλαστικά. Αυτά φθύρονται με το χρόνο, είτε από τις συνθήκες του περιβάλλοντος, την ηλιακή ακτινοβολία, την θερμότητα, είτε με την τριβή. Για παράδειγμα, πάρα πολλά μικροπλαστικά, εδώ κάνω μια παρένθεση, παράγονται από την τριβή των ελαστικών στους δρόμους. Οι δρόμοι μας είναι γεμάτοι μικροπλαστικά, τα οποία ξεπλένονται και με τη βροχή Ακόμα και και δεν το βλέπουμε εμείς. Ακόμα και αν δεν το φυσικά. Εκεί μένουν λοιπόν πάρα πολλά μικροπλαστικά. Και επίσης στη θάλασσα, έτσι, τα κύματα σπάνε το πλαστικό που καταλήγει στη θάλασσα και το κάνουν, τα τρέπουν σε πολύ μικρά κομματάκια. Τώρα, τα νανοπλαστικά είναι ακόμα, παρόλο που αυτή τη στιγμή η έρευνα βρίσκεται σε εξέλιξη, έχουν μια δυσκολία στον τρόπο ανίχνευσης τους, γιατί είναι πολύ μικρότερα και επομένως απαιτούν εξειδικευμένες τεχνικές. Παρόλα αυτά είναι ακόμα πιο επικίνδυνα, γιατί λόγω του μεγέθους τους μπορούν να εισέλθουν πάρα πολύ εύκολα στα κύτταρα και στους ιστούς και επομένως να έχουν και μεγαλύτερες επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία. Θέλω λίγο να σας το ρωτήσω αυτό, αν δηλαδή πλέον υπάρχουν επίσημες ενδείξεις παρουσίας μικροπλαστικών σε ανθρώπινους ιστούς και πόσο ανησυχητικά είναι τα επιστημονικά δεδομένα που έχετε στη διάθεσή σας μέχρι και σήμερα. Ναι. Ναι, υπάρχουν ενδείξεις και υπάρχουν και αποδείξεις. Έχουν βρεθεί μικρο και νανοπλαστικά μέσα στο ανθρώπινο σώμα. Αυτά μπορούμε να τα πάρουμε είτε μέσω της τροφικής αλυσίδας, γιατί τα μικρο και νανοπλαστικά που υπάρχουν στο έδαφος ή στη θάλασσα ή στα ποτάμια, οπουδήποτε, περνάνε στους οργανισμούς, περνάνε στα ζώα, στα ψάρια, που είναι η τροφική μας αλυσίδα. Δηλαδή μέσω της τροφικής αλυσίδας περνάνε στη συνέχεια στον άνθρωπο. Όμως εισπνέουμε, γιατί υπάρχουν νανοπλαστικά, επειδή ακριβώς είναι πολύ ελαφριά, ταξιδεύουν πάρα πολύ μακριά. Έχουν βρεθεί, για παράδειγμα, στον Αρκτικό πάγο. Έχουν βρεθεί στα βάθη των ωκεανών. Έχουν βρεθεί σε πολύ απομακρυσμένα βουνά. Αυτό οφείλεται στο ότι είναι πάρα πολύ μικρά και μπορούν να ταξιδεύουν, πάνε πολύ μακριά. Μέσω λοιπόν και της εισπνοής μπορούμε να προσλάβουμε τέτοιου είδους πλαστικά. Μάλιστα, μια πρόσφατη εκτίμηση λέει ότι ο άνθρωπος προσλαμβάνει κάθε χρόνο, μόνο μέσω της τροφής του, γύρω στις 50.000 πλαστικά κομματάκια. Είναι τεράστιος ο αριθμός. Δεν μπορώ καν να τον συλλάβω. 50.000 κομμάτια μικροπλαστικά φτάνουν στον ανθρώπινο μέσω της τροφής. Μέσω της τροφής μόνο, χωρίς να υπολογίσουμε την εισπνοή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούμε κάτι να αποφύγουμε. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να προστατεύσει τον εαυτό του, και αποφεύγω και το ερώτημα και το συμπεριλαμβάνω, πόσο επικίνδυνα είναι αυτά για τον ανθρώπινο οργανισμό? Υπάρχουν αυτή την ώρα έρευνες, μελέτες που να δείχνουν ποιες λειτουργίες οργανικές επηρεάζονται ή τι βλάβες προκαλούν στον ανθρώπινο οργανισμό? Τέτοιου είδους πλαστικά έχουν βρεθεί σε πάρα πολλά όργανα του ανθρώπου. Έχουν βρεθεί στο αίμα, που σημαίνει ότι κυκλοφορούν σε όλο το σώμα. Έχουν βρεθεί στον πλακούντα, έχουν βρεθεί στον εγκέφαλο, έχουν βρεθεί στους πνεύμονες. Και τα τελευταία χρόνια ενοχοποιούνται, παρόλο που δεν υπάρχουν τελικές μελέτες. Η μελέτη είναι σε εξέλιξη. Και καταλαβαίνετε ότι είναι μακροχρόνιες μελέτες, οπότε αυτό θα πάρει κάποια χρόνια μέχρι να καταλήξουμε και να ποσοτικοποιήσουμε λίγο τις επιπτώσεις αυτές. Πάντως ενοχοποιούνται για πολύ σημαντικές ασθένειες, όπως είναι τα καρδιαγγειακά νοσήματα, η άνοια, η υπογεννητικότητα, το άσθμα, ακόμα και ο καρκίνος. Είναι κάτι ξένο για τον οργανισμό, είναι κάτι που συσσωρεύεται στον οργανισμό του ανθρώπου. Οπότε θα πρέπει να γίνει πολύ μακροχρόνια μελέτη για να δούμε ακριβώς τις επιπτώσεις. Τις επιπτώσεις, νομίζω ότι είμαστε ακόμα στην αρχή, κυρία Βαμβακάκη, αυτής της αόρατης και μεγάλης διάστασης αυτού του σημαντικού προβλήματος. Αυτή την ώρα επιχειρείται να υπάρξει μια στροφή και να βρεθούν άλλα υλικά που θα αντικαταστήσουν αυτά τα υλικά. Τα βιοπλαστικά, ας πούμε, προτείνονται ως μια εναλλακτική λύση.
Είναι μια ουσιαστική μετάβαση αυτή η λύση ή είναι μια περιορισμένη βελτίωση? Ναι. Εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει μόνο σήμαντη λύση. Όλα είναι μέρος ενός ενιαίου παζλ και όλα έχουν τη θέση τους μέχρι ένα σημείο. Τα βιοπλαστικά τα τελευταία χρόνια έχουν εμφανιστεί σαν τη λύση. Τα θεωρώ μέρος μιας λύσης. Στην πραγματικότητα τι είναι βιοπλαστικό, για να ξεκαθαρίσουμε πρώτα τι σημαίνει αυτό. Βιοπλαστικό είναι ένα πλαστικό το οποίο παράγεται από βιομάζα. Δηλαδή παράγεται από υλικά που υπάρχουν στη φύση. Τέτοιου είδους βιομάζα είναι πιο συνήθες οι πολυζαχαρίτες, το άμυλο για παράδειγμα που υπάρχει στα τρόφιμα, υπάρχει στο καλαμπόκι, στην πατάτα στο ρύζι, στο ζαχαροκάλαμο κτλ. Φυτικά έλαια που υπάρχουν σε διάφορα φυτά. Αυτά είναι κυρίως οι πηγές, οι πρωτεΐνες σε πολύ μικρότερο βαθμό. Δεν έχουν καταφέρει έτσι να διεισδύσουν πολύ στην παραγωγή πλαστικών. Όμως, αυτό που θα πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι τα βιοπλαστικά δεν είναι απαραίτητα και βιοεπικοδομήσιμα. Υπάρχουν δύο κατηγορίες βιοπλαστικών. Υπάρχουν τα βιοπλαστικά που παράγουμε από φυτικές πρωτεσίλες, τα οποία όμως είναι όπως τα κοινά μας πλαστικά, δηλαδή είναι εποξικές ρητίνες, είναι νάιλον, που αντί να το παράγουμε απλά από το πετρέλαιο, το παράγουμε από φυσικές πρωτεσίλες. Αυτό σημαίνει ότι διασπάται πιο φυσικά μετά? Όχι. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με τη διάσπαση του υλικού. Αυτό απλά παράγεται, μας εξοικονομεί ορυκτούς σπόρους. Δηλαδή, αντί να το παράγουμε από το πετρέλαιο, το παράγουμε από φυτικές πρωτεσίλες. Αλλά δεν έχει καμία σχέση. Αυτά είναι μη απεικοδομήσιμα. Ούτε δεν απεικοδομούνται στο περιβάλλον, όπως δεν απεικοδομούνται και τα παραδοσιακά πλαστικά. Υπάρχει και μία κατηγορία βιοπλαστικών που είναι τα απεικοδομήσιμα βιοπλαστικά, τα οποία μπορεί να προέρχονται από φυτικές πρωτεσίλες ή από μικροοργανισμούς. Ένα πολύ κοινό τέτοιο παράδειγμα που το γνωρίζουμε σχεδόν όλες τις μέρες μας είναι αυτό που ονομάζουμε πολυγαλακτικό οξύ, είναι το PLA, είναι αυτό που ήρθε και αντικατέστησε όλα της μιας χρήσης τα πλαστικά που ξέρουμε, τα μαχαιροπύρουνα, τα καλαμάκια και όλα αυτά. Αυτό είναι ένα απεικοδομήσιμο βιοπλαστικό. Παρόλα αυτά, θα πρέπει να θέσουμε και κάποια όρια και θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποιους μύθους που υπάρχουν. Για παράδειγμα, πόσο η παραγωγή αυτού του πλαστικού είναι βιώσιμη για το περιβάλλον. Για να παράξουμε 1 κιλό τέτοιου βιοπλαστικού, πολυγαλακτικού οξέως, καταναλώνουμε μισό κιλό πετρέλαιο και 80% της ενέργειας, την οποία θα καταναλώνουμε για να παράξουμε ένα κλασικό βιοπλαστικό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά μπαίνουν στην εξίσωση σαν επιπτώσεις στην κλιματική αλλαγή και πρέπει να τα λάβουμε υπόψη μας. Δεν είναι και τόσο μεγάλο το κέρδος. Έχει πάντα ένα τίμημα. Εννοείται, θα πρέπει να βρούμε τεχνικές τέτοιες παραγωγής που να μην επιβαρύνουν το περιβάλλον. Γιατί όπως είπαμε, τα πλαστικά δεν επιβαρύνουν μόνο με τη διάθεσή τους, αλλά επιβαρύνουν και με την παραγωγή και με τη χρήση τους. Υπάρχουν και άλλοι μύθοι γύρω από το πολυγαλακτικό και αν μου επιτρέψετε λίγο βεβαίως. Πούμε, γιατί είναι καλό να τους γνωρίζουμε. Το δεύτερο θέμα με το πολυγαλακτικό οξύ είναι ότι υπάρχει ο μύθος ότι θα το πετάξω στη χωματερή ή ανεξέλεκτα οπουδήποτε και αυτό θα απεικοδομηθεί. Αυτό είναι ένας παντελώς μύθος. Στην πραγματικότητα, από μελέτες που έχουν γίνει πρόσφατα, έχει δειχθεί ότι το πολυγαλακτικό οξύ μπορεί να απεικοδομηθεί κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες θερμοκρασίας, πίεσης και μικροοργανισμών που υπάρχουν μόνο στις συγκεκριμένες βιομηχανικές εγκαταστάσεις απεικοδόμησης αυτού του υλικού. Δεν αρκεί δηλαδή να το αφήσουμε στο περιβάλλον και ο χρόνος θα κάνει τη δουλειά του. Όχι, το αντίθετο. Έχει δειχθεί ότι όταν το αφήσω στο περιβάλλον θα μείνει εκεί εκατοντάδες και χιλιάδες χρόνια, ίσως και περισσότερο από το κλασικό μας πολυστυρένιο, την πολυστερίνη. Επομένως, δεν είναι ένα υλικό το οποίο απλά το πετάω και εξαφανίζεται από μόνο του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό.
Και μια και μιλάμε για μύθους, να απομυθοποιήσουμε και κάποια άλλα έτσι, προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Πολύ συχνά γίνεται λόγος για αντικατάσταση της πλαστικής σακούλας από μία χάρτινη σακούλα. Η παραγωγή της χάρτινης σακούλας έχει και αυτή επιπτώσεις στο περιβάλλον και αυτό πρέπει να λαμβάνεται συνολικά υπόψη. Υπάρχει ένας κύκλος ζωής των υλικών από την παραγωγή, τη χρήση και τη διάθεση και όλος αυτός ο κύκλος πρέπει να ληφθεί υπόψη για να δούμε αν έχουμε τελικά ένα θετικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Για παράδειγμα, από μελέτες που έχει γίνει, έχει βρεθεί ότι μία χάρτινη σακούλα για να έχει θετικό αποτύπωμα στο περιβάλλον και να μπορεί να αντικαταστήσει έτσι με θετικό πρόσημο μία πλαστική, θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί τουλάχιστον 3 με 4 φορές. Όσο αφορά την μπάνινη σακούλα, που επίσης έτσι σήμερα είναι πολύ δημοφιλής, αυτή λόγω του αποτυπώματος που αφήνει στο περιβάλλον θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί γύρω στις 130 φορές για να αντικαταστήσει τη μία χρήση της πλαστικής σακούλας. Αν σε αυτό λάβουμε υπόψη μία δεύτερη χρήση της πλαστικής σακούλας, για παράδειγμα να τη χρησιμοποιήσω δεύτερη φορά ή να βάλω κάτι άλλο μέσα και να το μεταφέρω, τότε καταλαβαίνετε ότι αυτά τα νούμερα διπλασιάζονται. Δηλαδή η χάρτινη σακούλα θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί 6 με 8 φορές και η μπάνινη σακούλα θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί 260 φορές. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το λαμβάνουμε πάντα υπόψη μας όταν χρησιμοποιούμε οποιοδήποτε προϊόν και οτιδήποτε υλικό υπάρχει στον πλανήτη μας. Ένας άλλος μύθος σχετικά με το πολυγαλακτικό, για να γυρίσουμε στο πολυγαλακτικό οξύ, είναι ότι το να φτιάξουμε πολυγαλακτικό οξύ από, για παράδειγμα, πολυζαχαρίτες, σημαίνει ότι παρεμβαίνουμε στην τροφική αλυσίδα. Οπότε τίθεται και ένα ηθικό ζήτημα εδώ, κατά πόσο θέλουμε να χρησιμοποιούμε τρόφιμα. Μιλάω για τη γη συνολικά, δεν μιλάω για χώρες ανεπτυγμένες όπου περισσεύουν τα τρόφιμα, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο μιλάμε ότι υπάρχει μια έλλειψη τροφίμων και κάποιοι άνθρωποι υποφέρουν από αυτό. Πόσο λοιπόν ηθικό θα ήταν να χρησιμοποιούμε καλαμπόκι, πατάτες, ρύζι για να φτιάχνουμε πλαστικά. Και μιλάμε για μεγάλες ποσότητες. Αυτή τη στιγμή τα βιοπλαστικά, η παραγωγή τους προβλέπεται ότι το 2027 θα φτάσουν στα 6 εκατομμύρια τόνους που αντιπροσωπεύουν μόλις το 1,5% των πλαστικών που χρησιμοποιούμε συνολικά σαν πλανήτης. Τι επιπτώσεις θα είχε αυτό στην τροφική αλυσίδα αν πάμε να παράξουμε το 50% ή το 70% ή το 80% των πλαστικών που χρησιμοποιείται? Καταλαβαίνετε ότι κάτι τέτοιο δεν είναι πολύ εφικτό. Γι' αυτό είπα και τα βιοπλαστικά τα θεωρώ μέρος της λύσης του προβλήματος και όχι τη συνολική λύση. Και ένα τελευταίο που πρέπει να πούμε για το πολυγαλακτικό οξύ, γυρνώντας αυτό πάλι, είναι ότι υπάρχει ένα σημαντικό πρόβλημα σχετικά με την ανακύκλωση. Όπως θα πούμε και στη συνέχεια, η ανακύκλωση των πλαστικών ακολουθεί συγκεκριμένους κανόνες και συγκεκριμένες διαδικασίες. Αν ανακατέψουμε το πολυγαλακτικό οξύ με άλλα πλαστικά που αυτή τη στιγμή μπορούμε να τα ανακυκλώσουμε, τότε το συνολικό μείγμα καθίσταται μη ανακυκλώσιμο. Παρεμβαίνει δηλαδή και χαλάει και την ανακύκλωση των υπαρχόντων πλαστικών. Και αυτό καταλαβαίνουμε ότι δημιουργεί ένα θέμα. Επομένως, η χρήση του, αυτό που θέλω να καταλήξω, πρέπει να γίνεται με σωστούς κανόνες. Αν υπάρχουν. Οι κανόνες υπάρχουν αν εφαρμόζονται. Αν εφαρμόζονται. Και επειδή μου λέτε για την ανακύκλωση, η οποία αυτή την ώρα είναι αυτή η οποία προβάλλεται ως η λύση. Και ενώ έχουν γίνει τόσες προσπάθειες και ως προς την επικοινωνία της και ως προς την υιοθέτησή της, τα ποσοστά δεν είναι καθόλου ενθαρρυντικά. Έχω την αίσθηση ότι παγκοσμίως ανακυκλώνεται λιγότερο από το 10% των πλαστικών και θα μου το πείτε εσείς αυτή την ώρα. Ποιο είναι το βασικότερο εμπόδιο, κυρία Βαμβακάκη? Είναι οι πολιτικές, είναι ότι δεν έχουμε ακόμα τις κατάλληλες υποδομές, είναι ότι η ποιότητα του υλικού ενδεχομένως να μην προσφέρεται για την ανακύκλωση, αυτό το οποίο τώρα μόλις μας είπατε, ότι δεν πρέπει και να έχουμε προσμίξεις υλικών?
Ναι. Είναι πάλι συνδυασμός όλων αυτών. Έχετε δίκιο, η ανακύκλωση σε παγκόσμιο επίπεδο ανέρχεται κάτω από το 10%, στην πραγματικότητα γύρω στο 9% των πλαστικών που χρησιμοποιούμε. Ε, Υπάρχουν πολλά εμπόδια. Σίγουρα οι πολιτικές παίζουν ρόλο. Για παράδειγμα, να πούμε ότι η Ευρώπη βρίσκεται αρκετά μπροστά στην ανακύκλωση των πλαστικών. Την τελευταία πενταετία έχει καταφέρει και έχει ανεβάσει το ποσοστό της ανακύκλωσης από το 25% στο 40%. Το οποίο νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Όμως μην ξεχνάμε, δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτό το πλανήτη. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες χώρες που καταναλώνουν μεγάλες ποσότητες πλαστικών, στις οποίες η ανακύκλωση δεν γίνεται με τον ίδιο ρυθμό που γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Όμως και στη χώρα μας πάλι δεν είμαστε σε πολύ καλά επίπεδα, θα πρέπει να πω. Είμαστε αυτή τη στιγμή, γενικά στη διάθεση των πλαστικών, είμαστε λίγο ανεξέλεκτοι. Αυτή τη στιγμή 84% ή πάνω από το 84% των πλαστικών που καταναλώνουμε απλά τα απορρίπτουμε είτε ανεξέλεκτα είτε σε χωματερές. Οπότε το ποσοστό της ανακύκλωσης στη χώρα μας είναι πάρα πολύ χαμηλό. Εδώ τώρα υπάρχουν πολλά θέματα. Σίγουρα είναι και θέμα της πολιτείας. Έτσι. Θα πρέπει να υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές, η κατάλληλη διαδικασία για να διευκολύνονται οι πολίτες στην ανακύκλωση των πλαστικών. Τελευταία μάλιστα υπάρχει, έμαθα πρόσφατα με χαρά για μία πρωτοβουλία στην Ελλάδα. Τυχαίνει να έχω ένα παιδί στο σχολείο, οπότε τους είπαν στο σχολείο ότι θα μαζεύουμε τα πλαστικά μπουκάλια και υπάρχουν κάποιες εγκαταστάσεις στις οποίες θα πηγαίνουμε με ένα πολύ μικρό αντίτιμο που θα παίρνουν ή ένα κουπονάκι στην πραγματικότητα και θα γίνει ένας διαγωνισμός στην πραγματικότητα στα σχολεία. Οπότε υπάρχει ένα κίνητρο. Υπάρχει ένα κίνητρο για τα παιδιά. Αυτό θα πρέπει να πω ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί τελικά αυτό το μεγαλύτερο εμπόδιο, πέρα από τις πολιτικές και τη διευκόλυνση που παρέχει η πολιτεία, είναι και η ατομική ευθύνη, αλλά και η εκπαίδευση του καθενός μας. Και στις μέρες μας τουλάχιστον, εμείς δεν είχαμε ακούσει σαν παιδιά τη λέξη ανακύκλωση. Αυτό θεωρώ ότι είναι το λάθος και αυτό είναι αυτό που μας οδήγησε σήμερα να μιλάμε για όλη αυτή την πλαστική ρύπανση, τις επιπτώσεις στην κλιματική αλλαγή, τα μικροπλαστικά κτλ. Τα παιδιά είναι πιο ευαισθητοποιημένα, υπάρχουν στο σχολείο δράσεις, έχω συμμετάσχει και προσωπικά σε δράσεις ανά την Ελλάδα για τα πλαστικά μιας χρήσης στη συσκευασία τροφίμων. Νομίζω ότι είναι σημαντικά ζητήματα που πρέπει να συζητιόνται στο σχολείο και υπάρχει και η ατομική ευθύνη του καθενός μας σαν πολίτη. Σίγουρα θέλουμε εκπαίδευση, πρέπει να εκπαιδευτούν οι πολίτες, γιατί όπως είπα και προηγουμένως, η ανακύκλωση έχει κανόνες. Δεν ξέρω αν το έχουμε προσέξει, αλλά πάνω στα πλαστικά που χρησιμοποιούμε υπάρχει ένα τριγωνάκι με τοξάκια, μέσα στο οποίο υπάρχει ένα νούμερο. Αυτό το σήμα έχει κάποιο σκοπό που υπάρχει εκεί, δεν είναι τυχαίο. Υποδεικνύει τον τύπο του μικροπλαστικού, αυτό το νούμερο, από το 1 μέχρι το 7 είναι αυτά τα νούμερα, και κάθε τέτοιο νούμερο υποδεικνύει ένα τύπο πλαστικού που ανακυκλώνεται με μια συγκεκριμένη διαδικασία, που σημαίνει ότι όλα τα πλαστικά που ανήκουν στην κατηγορία 1 ανακυκλώνονται με ένα τρόπο, τα 2 με άλλο τρόπο, τα 3, επομένως πρέπει να τα ξεχωρίζουμε αυτά τα πλαστικά. Αν σας πω ότι για πρώτη φορά την ακούω αυτή την πληροφορία, άρα πώς θα είναι εύκολο να διαδοθεί αυτό στους πολίτες? Ενώ το σηματάκι το έχουμε δει όλοι, αλλά δεν ξέρουμε ποια είναι η έννοια του. Ναι, ίσως εκεί θα πρέπει και εμείς, σαν ακαδημαϊκοί, το Πανεπιστήμιο, να αναλάβουμε ένα πιο ενεργό ρόλο, να κινητοποιηθούμε και να εκπαιδεύσουμε λίγο παραπάνω τους πολίτες. Έχετε δίκιο σε αυτό. Προσπαθούμε μέσα από τη νέα γενιά, το κάνουμε, η γνώση αυτή περνάει στους φοιτητές μας. Η γενιά που πέρασε δεν είναι στα χέρια μας πια, οπότε δεν γίνεται. Κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό για την ανακύκλωση είναι ότι τα πλαστικά που πάνε για ανακύκλωση πρέπει να είναι καθαρά και πρέπει να είναι καθαρά και από τρόφιμα.
Γιατί πολλές φορές ξέρουμε ότι το πλαστικό σε μια συσκευασία τροφίμων μένουν κάποια υπολείμματα τροφίμων πάνω. Αυτό πρέπει να αφαιρεθεί για να μπορέσει να ανακυκλωθεί το πλαστικό. Ένα άλλο θέμα της ανακύκλωσης είναι οι συσκευασίες που αποτελούνται από πολλά υλικά μαζί. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, το έχει καταλάβει και η βιομηχανία τελευταία, γιατί σε πολλές από αυτές τις συσκευασίες, για παράδειγμα, που χρησιμοποιούμε, υπάρχουν καταρχήν πολλές στρώσεις από διαφορετικά πλαστικά, που πρέπει να ξεχωρίσουν για να ανακυκλωθεί καθένα με την κατηγορία του, ή υπάρχουν στρώσεις πλαστικού μαζί με χαρτί και αλουμίνιο, που και αυτά πρέπει να τα ξεχωρίσουμε. Ο λόγος που έγινε αυτό είναι για να προσδώσουμε επιπλέον ιδιότητες, καλύτερες ιδιότητες στη συσκευασία, όμως αυτό έχει επιπτώσεις, έτσι, δεν μπορούμε εύκολα να τα ανακυκλώσουμε. Οπότε γίνεται μία προσπάθεια τα τελευταία χρόνια από τη βιομηχανία για να φτιάξουμε μονοστρωματικές συσκευασίες. Μπορεί να είναι λίγο χειρότερες σε ιδιότητες από τις κλασικές συσκευασίες, αλλά προσφέρουν τη βιωσιμότητα. Προσφέρουν δηλαδή τη δυνατότητα να κυκλώνονται εύκολα και επομένως να μην επιβαρύνουν τόσο το περιβάλλον. Νομίζω ότι αξίζει να πληρώσουμε αυτό το τίμημα. Και ένα τελευταίο πρόβλημα που έχει η ανακύκλωση είναι ότι επειδή συνήθως είναι μηχανική, η ανακύκλωση που είναι πιο διαδεδομένη είναι η μηχανική ανακύκλωση, που σημαίνει ότι σπάμε το πλαστικό σε μικρότερα κομματάκια για να το κατεργαστούμε στη συνέχεια και να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Κατά τη διάρκεια αυτής της μηχανικής, τέλος πάντων, ανακύκλωσης, τα μόρια, οι αλυσίδες, το πολυμερές σπάει στην πραγματικότητα και γίνονται χειρότερες οι μηχανικές του ιδιότητες. Που σημαίνει ότι το ανακυκλωμένο πλαστικό δεν έχει τις επιθυμητές ιδιότητες του αρχικού υλικού. Αυτό συνήθως το θεραπεύουμε αναμειγνύοντας το ανακυκλωμένο πλαστικό μαζί με πρωτογενές υλικό, με υλικό που το έχουμε φτιάξει εξ αρχής. Και επομένως θα δούμε σε πολλές συσκευασίες ότι μόνο ένα ποσοστό του πλαστικού που χρησιμοποιούμε είναι ανακυκλωμένο και το υπόλοιπο είναι αρχικό υλικό. Και αυτό όμως είναι αρκετό, είναι πολύ σημαντικό. Αν 30 ή 50% μιας συσκευασίας είναι από ανακυκλωμένο πλαστικό, είναι πολύ σημαντικό. Να σας αναφέρω λίγο για τα μπουκάλια ενδεικτικά του νερού, επειδή χρησιμοποιούμε αρκετά από αυτά στην Κρήτη. Το υλικό από το οποίο παράγονται, το PET, είναι 100% ανακυκλώσιμο. Αυτό είναι σημαντικό που το λέτε. Είναι σημαντικό και πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας. Άρα και εμείς να έχουμε και την ανάλογη ευθύνη απέναντι στη χρήση ενός τέτοιου υλικού που είναι στην καθημερινότητά μας, και κάπως έτσι με βοηθάτε να φτάσω και προς τον επίλογο αυτής της συζήτησης, που έχει να κάνει και με τις πολιτικές για την τεχνολογία, αλλά και τον σημαντικό, αν είναι σημαντικός, και ο ρόλος του πολίτη. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές λέμε, εντάξει, εγώ όσα μέτρα και να πάρω, όταν μου περιγράφεται μια τέτοια κατάσταση στον παγκόσμιο χάρτη, πόσο θα μπορούσα να επιβραδύνω την δυσάρεστη εξέλιξη ή πόσο θα μπορούσα να βοηθήσω στο να σωθεί αυτή η κατάσταση. Μπορεί ο πολίτης να λειτουργήσει ως ένας αυτόνομος παράγοντας στη βελτίωση αυτής της κατάστασης? Ναι. Κυρία Ανδρεάκη, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην ατομική ευθύνη. Σίγουρα, όπως είπα, θα πρέπει η πολιτεία να βοηθήσει τους πολίτες, να τους εκπαιδεύσει, να έχει τις εγκαταστάσεις αυτές που απαιτούνται για να έχουμε ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Αλλά αν όλοι σκεφτόμαστε έτσι, δεν θα κάνουμε κανένα βήμα μπροστά. Όταν προχωράω με τα πόδια ή με το αυτοκίνητό μου και πετάω απ' έξω από το τζάμι μου το πλαστικό μπουκάλι, το πλαστικό ποτηράκι, το καλαμάκι που έχω στο χέρι μου, έχω ευθύνη. Έχω την ατομική ευθύνη ότι αυτό το πλαστικό στη συνέχεια θα μείνει ανεξέλεκτο στο περιβάλλον, θα μείνουν τα μικροπλαστικά στο έδαφος, θα μεταφερθούν στον υδροφόρο ορίζοντα με τη βροχή, θα πάνε στις λίμνες, στα ποτάμια και τελικά στη θάλασσα, στα ψάρια και θα ξαναγυρίσει πίσω σε μένα αυτό το καλαμάκι. Αυτό πρέπει να σκέφτομαι. Πιστεύω πάρα πολύ στην ατομική ευθύνη, γιατί αν ο καθένας σκέφτεται ότι να φτιάξουν τον κόσμο, να φτιάξουν οι άλλοι τον κόσμο, γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα μόνη μου,
ή μόνος μου, καταλαβαίνετε ότι δεν θα φτιάξει ποτέ ο κόσμος. Πιστεύω πάρα πολύ λοιπόν στον πολίτη. Σίγουρα πρέπει να έχει τις γνώσεις για να μπορεί να το κάνει, αλλά πρέπει να σκεφτόμαστε και διπλά. Γιατί όπως είπα και στην αρχή, όλη αυτή η νοοτροπία και η κατάσταση είναι που μας έφερε εδώ. Δεν φταίνε τα υλικά αυτά καθεαυτά. Εγώ θα ήθελα να βάλω και άλλη μία παράμετρο εδώ, να πω ότι τα πλαστικά αποτελούν μέρος της οικονομίας μιας χώρας. Δηλαδή αυτά τα πλαστικά βασίστηκαν στους ορυκτούς πόρους, καταναλώσαμε ενέργεια, επιβαρύναμε το περιβάλλον για να τα παράξουμε. Γιατί λοιπόν να τα πετάμε ανεξέλεκτα, αντί να αναπτύξουμε διαδικασίες τις οποίες θα μπορούμε να τα επαναχρησιμοποιούμε και να έχουμε κέρδος από αυτά. Σωστό. Θα μπορούσαμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν εσείς μπορούσατε να συνοψίσετε το μέλλον των πλαστικών σε μία πρόταση για τους φοιτητές στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, για παράδειγμα. Ποια θα ήταν? Θα πάμε στην κατάργησή τους κάποια στιγμή? Θα συνεχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε αλλά με ειδικούς όρους? Τι θα λέγατε? Ναι. Δεν γίνεται να πάμε πίσω. Έτσι. Να πούμε, αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα, τα πλαστικά βρίσκονται σε κάθε δραστηριότητά μας. Τι θα σταματήσουμε? Θα σταματήσουμε τους φακούς επαφής, θα σταματήσουμε να βάζουμε σφραγίσματα στα δόντια μας, θα αφήσουμε τα μέταλλα να σκουριάζουν, δεν θα μονώνουν τα σπίτια μας. Δεν ξέρω πώς μπορούμε να πάμε πίσω σε όλα αυτά. Δεν φταίνε τα υλικά. Είναι η υπεύθυνη χρήση των υλικών που κάνει τη διαφορά. Θα συνεχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε, αλλά θα εκπαιδευτούμε στον τρόπο με τον οποίο θα τα χρησιμοποιούμε και στη διάθεση που θα κάνουμε στο τέλος. Εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι μονόδρομος. Θέλει μια συλλογική και ατομική υπευθυνότητα. Η χρήση οποιοδήποτε πόρου χρησιμοποιούμε στη γη μας. Η γη μας δεν είναι ανεξέλεκτη, έχει επιπτώσεις, κάθε τι που κάνουμε έχει επιπτώσεις πίσω σε εμάς. Για παράδειγμα θα σας φέρω το νερό, έτσι, πηγαίνω σε ένα εντελώς άλλο αντικείμενο, αλλά δεν είναι ανευθυνότητα να ανοίγω τη βρύση και να την αφήνω να τρέχει. Με τον ίδιο τρόπο που σκέφτομαι ότι το νερό δεν είναι ένας πόρος που δεν τελειώνει, το ίδιο ακριβώς ισχύει για όλους τους πόρους στη γη. Είναι πεπερασμένοι και πρέπει να τους χρησιμοποιούμε με ευθύνη, γιατί το πιο σημαντικό είναι αυτό που άκουσα από ένα συνάδελφο τελευταία στο Πανεπιστήμιο και θα μου επιτρέψετε να κλείσω με αυτό. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Τη γη δεν την κληρονομήσαμε από τους πατεράδες μας, αλλά τη δανειστήκαμε από τα παιδιά μας. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία τι θα αφήσουμε πίσω μας. Κυρία Βαμβακάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν χαρά μου. Σας ευχαριστούμε και εσάς που την παρακολουθήσατε. Μέχρι το επόμενο podcast Society Talks του Πανεπιστημίου Κρήτης. Γεια σας.